τραπεζιού κάθονταν 4 ξένοι, ενώ από την άλλη πλευρά κάθονταν η μητέρα, ο σύζυγος, οι εξαδέλφοι και οι φίλοι τους. Η Ολυμπία είχε έρθει για πρώτη φορά αντιμέτωπη με την αλήθεια. Είχε μάθει τι πραγματικά σκέφτονταν οι άλλοι για εκείνη. Εγώ βλέπω μια χοντρή κοπέλα, η οποία προσπαθεί να αλλάξει πράγματα τα οποία είναι πολύ δύσκολα. Είναι χοντρή, έχει σταματήσει να ενδιαφέρεται για τον εαυτό της. Αυτό δημιουργεί προβλήματα στη σχέση σας? Έχει δημιουργήσει, όχι πολλά, αρκετά προβλήματα. Πιστεύω ότι έχει τεράστια διαφορά το πώς ήταν παλιότερα με το πώς κατέληξε. Στην οκταμελή ομάδα είχε δοθεί ένα ντοσιέ με στοιχεία και φωτογραφίες της Ολυμπίας. Κώστα, πώς θα τη χαρακτήριζες αν την έβλεπες τυχαία στον δρόμο? Καταρχάς θα τρόμασα. Συγγνώμη κιόλας, αλλά δεν είναι εμφάνιση νεαρής κυρίας αυτή στο να κυκλοφορεί σε δρόμους. Ο Κωνσταντίνος έχει δίκιο. Έχει πολύ δίκιο. Γιώργο, εσύ νιώθεις το ίδιο πάθος για τη γυναίκα σου όπως στην αρχή της σχέσης σας? Όχι, δεν νιώθω το ίδιο πάθος όπως ήταν στην αρχή. Φτάσει σε σημείο να τρώγει πιο πολλά από μένα. Θα φάει 2 πιάτα, θα φάει γλυκό, θα πει αναψυκτικά. Η εικόνα μιας γυναίκας θα ανοίγει το ψυγείο το πρωί και να τρώει. Όντως είναι άσχημο. Κύριε Γεωργία, τι έχετε πει να προσέξει λίγο τον άντρα της, γιατί πολλές γυναίκες κυκλοφορούν έξω ελεύθερες, νευριάζει, πώς αντιδράει? Συμβουλές τέτοιες τις δίνω. Πώς αντιδράει? Εκνευρίζεται λιγάκι, νευριάζει λιγάκι. Γιώργο, τώρα νιώθεις άβολο όταν τη συστήνεις σαν γυναίκα σου? Ναι, νιώθω άβολο. Πολλές φορές δηλαδή και όταν βγαίνουμε έξω, από τις σπάνιες φορές δηλαδή που θα βγούμε έξω. Δεν αισθάνομαι και εγώ άνετα. Κανένα 2 φορές έχω αναγκαστεί και να τσακωθώ και όχι. Η ψυχολόγος Μάγδα Δασκαλάκη βρίσκονταν μαζί της για υποστήριξη. Η Ολυμπία τότε παραδέχθηκε ότι άφησε τον εαυτό της και δήλωσε πως είναι έτοιμη να κάνει μια νέα προσπάθεια. Είναι στο χέρι σου να αλλάξεις αυτό που είσαι. Τότε πήρε τη μεγάλη απόφαση να απαλλαγεί από τα κιλά και να υποβληθεί στην ανάλογη χειρουργική επέμβαση. Η Ολυμπία, έτσι όπως είναι σήμερα, 2 χρόνια μετά την εκπομπή που είχα κάνει τότε στον Αντένα, η οποία ζύγιζε τότε 138 κιλά, σήμερα ζυγίζει 68, θα σας δείξω εγώ το παντελόνι που φορούσε όταν ήρθε στην εκπομπή. Όταν ήρθε, αχ, είναι άσπρο, άσπρο στο άσπρο. Όταν ήρθε στην εκπομπή, φορούσε αυτό το παντελόνι η Ολυμπία. Στις αρχές του Γενάρη η Ολυμπία εμφανίστηκε στην εκπομπή και ήταν πια μια διαφορετική γυναίκα που είχε χάσει 75 ολόκληρα κιλά. Δεν πόνεσα καθόλου, δεν πείνασα καθόλου, βασικότερο όλων. Συμπαράσταση από όλους. Η σχέση με το σύζυγό της βελτιώθηκε και τα παιδιά της έγιναν χαρούμενα που η μητέρα τους πλέον μπορούσε να πάει στο σχολείο τους, χωρίς να ακούνε τα χλευαστικά σχόλια που γίνονταν εις βάρος της εξαιτίας των κιλών. Υπάρχει μια πιο μεγάλη άνεση, να σου πω την αλήθεια. Δεν ήταν όπως ήταν παλιά και βγαίνουμε έξω. Παλιά δεν ήθελα να βγει έξω. Η φράση που με είχε πειράξει πάρα πολύ και με πείραζε και όταν το ακούω, το λένε όταν περνάει κάποια παχύσαρκη κοπέλα και το λένε μείνει φάλαινα. Η παχύσαρκη Ολυμπία είχε μεταμορφωθεί σε μια ελκυστική γυναίκα που μετά από 12 χρόνια πήγε για μπάνιο στη θάλασσα χωρίς να ντρέπεται για το σώμα της. Πήγα και για μπάνιο στη θάλασσα. Μετά από 12 χρόνια. 12 χρόνια! Έχοντας επανακτήσει τη χαμένη αυτοπεποίθησή της, ζύγιζε πλέον 68 κιλά. Ωστόσο, η χαλάρωση που υπέστη το σώμα της ήταν μεγάλη. Λοιπόν, η Ολυμπία είναι ήδη 20, ναι. Απλώς θα την κάνουμε και 20 από μέσα. Α, μάλιστα. Είναι 20 στην ψυχή και στο πρόσωπο. Ακριβώς, Θέλει όμως και μέσα από τα ρούχα ένα σημαζεματάκι η Ολυμπίτσα. Ωραία. Πότε εμείς θα μπορέσουμε να δούμε το αποτέλεσμα? Γιατί βλέπετε ότι εμείς στην Ολυμπία την παρακολουθούμε. Δηλαδή πριν 2 χρόνια την βγάλαμε στην εκπομπή. Τώρα ξανάρχεται. Η Ολυμπία θέλουμε να ξανάρθει και να είναι Μπάρμπι. Αχ, Μπάρμπι. Θα κάνουμε ένα χρονοδιάγραμμα στο ιατρείο. Δηλαδή, επειδή αυτές οι επεμβάσεις είναι μέχρι το καλοκαίρι θα έχουμε. Ναι, θα είμαστε έτοιμοι και πιο νωρίς ακόμα. Με την υπόσχεση και τη βοήθεια του γιατρού Επαμεινώντα Καποσίτα, η Ολυμπία έβαλε πλέον ένα νέο στοίχημα με την εικόνα της. Για να δω. Πιάσε. Α, πιο πάνω δεν μπορώ να πιάσω. Πιο πάνω τα χαίρεται ο σύζυγος. Αλλά βλέπω, Ολυμπία, μια χαρά τα πάμε. Για κάτσε, Ολυμπίτσα μου. Είσαι ένας άλλος άνθρωπος, πολύ διαφορετικός από αυτόν που είχα γνωρίσει πριν από πόσο είναι, 2 χρόνια, 2,5 και κάτι.
Έχει αλλάξει όλη σου η ζωή. Έχουν αλλάξει τα πάντα. Όλα. Ψυχολογία, όλα. Χαμογελάω όλη την ώρα. Θα με βλέπουν στον δρόμο, θέλουν ότι αυτό έχει χαζέψει τελείως. Έχει αλλάξει και ο τρόπος που με κοιτάς, αυτό που εκπέμπεις. Αισθάνομαι σαν να ξαναγεννήθηκε ένας άλλος άνθρωπος μέσα από τη γυναίκα που είχα συναντήσει τελευταία χρόνια. Ξαναγεννήθηκε. Ολυμπίτσα μου τότε, θυμάμαι και τότε είχες μία αυτοπεποίθηση, δηλαδή αισθανόσουν όμορφη με κάποιο τρόπο, απ' την άλλη όμως δεν ξέρω αν ήταν άμυνα αυτό. Και άμυνα και είχα και το σύζυγό μου, ο οποίος δεν μου είχε πει ποτέ κάτι, οπότε είχα πίσω πλάτες ότι εντάξει αφού αρέσω στον άντρα μου, εντάξει δεν με νοιάζουν οι υπόλοιποι. Και είχα επαναπαυθεί εκεί και έλεγα άστο έτσι όπως είναι. Ναι, αλλά στον εαυτό σου δεν άρεσες. Δεν μ' άρεσα, όχι. Γιατί η συμπεριφορά που είχες απέναντι στον εαυτό σου δεν ήταν η συμπεριφορά της γυναίκας που νιώθει καλά. Όχι, δεν μ' άρεσα στον εαυτό μου. Δεν μ' άρεσα. Τώρα όμως μ' αρέσω. Δεινόσουνα με τα μαύρα σακιά, να πω. Δεν σε ενδιέφερε τι θα βάλεις καθόλου. Είχες ζήσει όλη αυτή τη δυσκολία με την επαφή με το περιβάλλον, κοινωνικό, οικογενειακό. Ναι. Στο οποίο, τι έχεις κρατήσει από αυτό? Δικαιολογείς στον κόσμο που σου φερόταν τόσο σκληρά? Όχι. Όχι. Σου έχει μείνει ακόμα κάτι με μέσα? Με ενοχλεί πολύ. Και ακόμα, άμα βλέπω στον δρόμο και βλέπουν καμία ή κάποιον νεαρό έτσι λίγο πιο γεμάτο και τον κοιτάνε κάπως, ακόμα με τρελαίνει. Δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω. Νομίζω ότι είμαι και εγώ το ίδιο μαζί με αυτούς. Και στο σχολείο των παιδιών είχες θέματα τότε? Μεγάλα προβλήματα, ναι. Αλλά εντάξει, λυθήκανε κι αυτά. Άρα έχει επηρεάσει και τα παιδιά η αλλαγή σου. Πολύ, ναι. Η αναγέννησή σου. Θυμάμαι, μου έλεγες ότι, ρε παιδί μου, λόγω των κιλών και του πάχους, αισθανόσουν ότι δεν δίνεις και στα παιδιά σου αυτό που δεν μπορούσα, κουραζόμουν. Θα ήθελες. Κουραζόμουν, δεν άντεχα. Αυτά θέλανε να παίξουνε. Εγώ το να σηκωθώ από την καρέκλα να πάω στον καναπέ ήταν μέχρι εκεί. Κουραζόμουν πολύ. Όταν πήγαινες στο σχολείο, στους φίλους, υπήρχαν αντιδράσεις? Ναι. Ποιο είναι το χειρότερο που θυμάσαι? Στον Μεσαίο, στο Χριστάκο, που γύρισε ένα παιδάκι μια μέρα και του είπε ότι η μαμά σου είναι σαν βαρέλι. Και φαντάζομαι... Και τσακώθηκε ο Χριστάκος μετά σχολείο, ναι, και μας φωνάξανε στο διευθυντή. Αλλά εντάξει, το λύσαμε. Τσακώθηκε για τη μάνα του? Βέβαια, υποστήριξε τη μαμά του. Εντάξει, λογικό. Τώρα σε αναγνωρίζουν οι φίλοι, ο κόσμος? Όχι. Δηλαδή πας και αν έχουν να σε δουν καιρό δεν σε χαιρετάει κανείς? Κανένας. Εδώ και πελάτες που εκεί στο μαγαζί που ήμουνα δεν με γνωρίζανε και δεν με χαιρετάγανε. Και τους έλεγα γεια σας, τι κάνετε? Ναι, γεια σας. Λέω εγώ είμαι η Ολυμπία. Λέει ποια η Ολυμπία? Η Ολυμπία. Και τους κάνω αυτή την κίνηση. Και φωνάζουν, μετά τσιρίζουν αγκαλιές, φιλιά. Ήταν μια διαδικασία η οποία ήταν σχετικά γρήγορη το χάσιμο των κιλών. Δηλαδή, εσύ έκανες κάποια επέμβαση, έτσι? Αφαίρεση στο μάχο, ναι. Αφαίρεση στο μάχο. Ο κύριος Κρέκας, λοιπόν, σου μίκρινε το στομάχι. Έτσι, λοιπόν, το φαγητό το οποίο έπαιρνες και παίρνεις είναι πολύ μικρότερο σε ποσότητες. Τρως τα πάντα, απλώς... Τα πάντα, αλλά πολύ λίγο πάλι. Δεν μπορώ να φάω πάρα πολύ. Πρίζεται το στομάχι μου, φουσκώνω και νερό δεν μπορώ να πιω μόνο κόμματα. Όμως τρως τα πάντα. Αυτό που μαγειρεύεις για την οικογένεια, απλώς και παγωτό στο πιατάκι το κανονικό, όχι στο πιάτο. Μια μικρή ποσότητα κανονικά, φαγητού, μια μερίδα μικρή. εκεί. Εσύ έχεις λαχτάρα να φας παραπάνω? Όχι, θέλω να πω, πρόσεξε να στενώ. Εσένα ο γιατρός σου έκοψε το στομάχι. Όμως, επειδή το φαγητό είναι στο μυαλό... Με το στομάχι που μου έκοψε λοιπόν ο γιατρός, έκοψε και ένα κομματάκι που δίνει αυτή την εντολή στον εγκέφαλο ότι πεινάς όλη την ώρα και θέλεις να τσιπολογήσεις. Και δεν το έχουμε αυτό. Δεν τσιπολογάμε. Δεν το ξέρω αυτό. Υπάρχει κομμάτι του στομάχου που δίνει τέτοια εντολή? Ναι. Τι λες? Κόβεται εύκολα? Μαχαίρι. Πολύ ενδιαφέρον. Μαχαίρι. Λοιπόν, θέλω μετά να μου πεις όλη τη διαδικασία που πέρασες. Διότι και αφού έχασες τα κιλά, μετά έχεις ένα άλλο πολύ σοβαρό πρόβλημα επίσης. Τη χαλάρωση. Ναι, δεν είναι η απλή χαλάρωση που έχει μια γυναίκα, είναι μια χαλάρωση η οποία είναι
σοκαριστική. Δηλαδή, εσύ είσαι μια γυναίκα 35 χρονών και η χαλάρωση που είχες ήταν σαν να είσαι 80 το σώμα σου, 70. Κάπου εκεί. Ναι. Βλέπουμε κάποιες. Δεν μπορούμε να δούμε όλες τις φωτογραφίες, αλλά ένα μικρό κομμάτι λίγο για να καταλάβουμε, τι ακριβώς πώς ήταν. Θα μας πεις λοιπόν αναλυτικά, διότι πολλά γλέντια η Ολυμπία. Μπικίνι κατευθείαν. Πολλά, Γιώργο μου, γλέντια έχουμε στο σπίτι. Πολλά. Πολλά. Μόνο ένα. Πολλά. Πόσα χρόνια είχες να γλεντήσεις, Γιώργο μου? Εντάξει, γλεντούσα και πριν, αλλά... Αλλά όχι έτσι. Ωραία. Λοιπόν, μουσική. Βλέπετε, παιδιά, τι να πούμε παρακάτω, αλλά εν πάση περιπτώσει, Ολυμπία μου. Το έχουμε. Τώρα είμαστε. Τώρα, ναι, άλλο. Ναι. Λοιπόν, Ολυμπίτσα μου, αγάπη μου, 75 κιλά έχασε και αφού τα χάσε μετά ήρθε το δεύτερο δράμα, γιατί καλά να χάσει 75 κιλά. Πόσα χρόνια ήσουν με όλα αυτά τα κιλά πάνω σου? 11 χρόνια σχεδόν. 11 χρόνια. Τόση ζωή χαμένη, βρε Ολυμπία. Το σκέφτεσαι ποτέ αυτό? Το σκέφτομαι, πώς το σκέφτομαι. Δηλαδή, σκέφτεσαι, τι έκανες εσύ ίδια στον εαυτό σου τόσα χρόνια? Τον κατέστρεψα. Μέρα με τη μέρα δηλητηρίαζες τον εαυτό σου. Τον κατέστρεψα. Αφού δεν θέλω να κοιτάω τίποτα, ούτε φωτογραφίες, ούτε τίποτα. Και τώρα που δείχνετε εδώ, Βλέπεις τον εαυτό σου και τι αισθάνεσαι όταν βλέπεις αυτό το πλάσμα να περπατάει? Τη λυπάμαι. Με στεναχωρεί, τη λυπάμαι. Πρέπει να πούμε ότι αφού γίνει αυτή η επέμβαση, μετά τα πράγματα δεν είναι καθόλου απλά. Όχι. Ναι, χάνει κανείς τα κιλά. Ναι, χάνονται γρήγορα τα κιλά. Όμως, όταν ένας άνθρωπος έχει για 11 χρόνια τόσο πολλά κιλά, μετά η εικόνα που παρουσιάζει στο σώμα του είναι χάλια. Τραγική. Αποφασίσαμε να μην δείξουμε τις φωτογραφίες. Πιο πολύ. Είναι τις ολόκληρες φωτογραφίες. Το πρόβλημα ήταν σοκαριστικό. Δηλαδή, εγώ που σε είδα πριν την επέμβαση με τον κύριο Καποσίτα, είπα όχι, δεν θα μπορούσε να ζήσει η γυναίκα αυτή σε αυτό το σώμα. Έτσι. Δεν θα μπορούσε. Κύριε Καποσίτα, τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ εσείς. Θέλω να σας δώσω συγχαρητήρια για το αποτέλεσμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν είναι εύκολες αυτές οι επεμβάσεις. Αυτές οι επεμβάσεις είναι πάρα πολύ απαιτητικές. Όχι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση της Ολυμπίας είχαν μια χαρακτηριστική διομορφία. Το θέμα της κοιλιάς δεν ήταν τόσο τεχνικά δύσκολο. Ήταν μια εκτεταμένη κοιλιοπλαστική η οποία πήγε περίφημα. Αυτή η κοιλιά τώρα, για παράδειγμα, είναι κοιλιά μιας γυναίκας 75 χρονών. Ακριβώς. Το κορίτσι ήταν, αν δεν το χειρουργούσατε, και θέλω να σας δώσω και συγχαρητήρια για το γεγονός ότι την αναλάβατε γνωρίζοντας την οικονομική της κατάσταση αφιλοκερδός. Δηλαδή είναι μια κοινωνική προσφορά αυτό που κάνατε. Γιατρέ, είναι μια ουσιαστική κοινωνική προσφορά. Δώσατε ζωή σε μια γυναίκα ξανά. Και το λέω γιατί δεν ήταν μία η επέμβαση. Και αν κοιτούσατε το κέρδος, θα μπορούσατε να το έχετε κάνει μια φορά και τέρμα. Εσείς κάνατε όλη τη δουλειά. Όλη τη δουλειά, ναι. Και πρέπει να πούμε το δύσκολο κομμάτι της Ολυμπίας ήταν το στήθος. Το οποίο βέβαια δεν μπορούμε να το δείξουμε πώς ήταν προεγχειρητικά, αλλά ήταν πάρα πολύ εντυπωσιακό και όντως προβληματίστηκα όσον αφορά την μεθοδολογία που θα ακολουθήσουμε για να το φέρουμε εις πέρας. Επειδή έχω μιλήσει και με γυναίκες οι οποίες έχουν κάνει μείωση στήθους, είχαν πολύ μεγάλο στήθος και το μείωσαν. Και μάλιστα έχω και κανένα δυο περιπτώσεις που έχουν απευθυνθεί σε πολύ γνωστούς πλαστικούς και είχαν προβλήματα σοβαρά μετά. Πολύ σοβαρά. Εγώ αυτό που βλέπω, γιατί μίλησα και με την Ολυμπία στο διάλειμμα, τη ρώτησα πώς είναι το στήθος, Ολυμπία. Τούμπανο.
Τέλειο, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Εικάζω ότι αυτό έχει αλλάξει και τελείως την πολύ, θα το πω με τρόπο, την πάρα πολύ προσωπική σχέση με το σύζυγό σου. Πολύ. Πολύ. Τον ξαναπαντρεύομαι πάλι. Και μου έλεγε ότι είναι συγκλονιστικό το αποτέλεσμα, το οποίο δεν μπορούμε να δείξουμε γιατί είναι στήθος. Αυτό όμως όλο πρέπει να ήταν πολύ μεγάλη διαδικασία. Ήταν πολύ μεγάλη διαδικασία. Ξεκίνησε αρχικά, η σκέψη μας ήταν να πάμε με το γνωστό TAF, γιατί ήταν εντυπωσιακή η χαλάρωση. Αλλά τελικά την τροποποίησα την τεχνική και της βγήκε μόνο με μία κάθετη τομή. Δηλαδή μαζεύτηκε όλο αυτό το στήθος με μία κάθετη τομή μόνο. Δεν έχει καν οριζόντια. Καταφέραμε δηλαδή, και ενώ φαινόταν αρχικά ότι αυτό το στήθος είναι τόσο πολύ χαλαρό, αλλά μέσα έχει πολύ κρυφό μαστό. Και όπως τροποποιήθηκε, δεν χρειάστηκε τελικά υπερβολική αφαίρεση δέρματος για να μπορέσει να στηθεί. Και αυτό είναι το μεγάλο όφελος. Δηλαδή, με μια τεράστια χαλάρωση, ένα κρεμασμένο στήθος, ουσιαστικά έκλεισε με μια κάθετη τομή. Πω, Ολυμπία. Είναι τεράστια η διαφορά, έτσι. Και η κοιλιά έχει γίνει τέλεια. Η κοιλιά. Κάνω έτσι και λέω... Και η κοιλιά έχει γίνει καταπληκτική. Πόσα νούμερα ρούχα άλλαξες? Δεν ξέρω. Τι νούμερο φόραγα? Φόραγα το 5 extra large. Δεν φαντάζομαι ότι φορούσες, ότι είχε νούμερο καταρχήν. Ένα λάστιχο, ήταν με ένα κομμάτι ύφασμα. Και τώρα το παντελόνι μου το τζιν είναι 34-36, κάπου εκεί είμαι στο τζιν. Και μπλουζάκι medium. Γελάει. Ο σύζυγος τι λέει? Ναι. Είναι εντυπωσιακό ότι η Ολυμπία, μετά την απώλεια βάρους, το στήθος εκκρεμούσε κάτω από τον ομφαλό και αθροιζόταν μαζί με τη χαλαρή κοιλιά. Δηλαδή έπαιρνε ένα αθροιστικό αποτέλεσμα στο ύψος της κοιλιάς, που ήταν το χαλαρό στήθος και η χαλαρή κοιλιά μαζί. Και όλη η περίμετρος στην περιοχή αθροιζόταν. Όλο αυτό λοιπόν ανακατανομήθηκε. Ρε Ολυμπία, όσα χρόνια και να είσαι με τον άνθρωπό σου, όσα παιδιά και να έχετε κάνει, δεν ένιωθες μια συστολή πριν στην προσωπική σου επαφή? Μια συστολή, μια ντροπή στην προσωπική σου επαφή? Δεν ένιωθα. Ένιωθα. Προσπαθούσες δηλαδή ό,τι γίνει... Στα σκοτεινά. Τη μικρότερη έκθεση. Στα σκοτεινά. Το ανάψαμε το φως. Μόνο το φως και τα μπατζούρια ανοίξαμε. Τα άνοιξε και τα μπατζούρια, Γιώργο μου. Πες μου εσύ την αίσθησή σου τώρα για τη γυναίκα σου, Γιώργο. Εντάξει, καμία σχέση όπως ήταν παλιά. Δηλαδή, μίλησε. Μεγάλη διαφορά. Μίλησε μου για την ψυχολογία της, για την δική σου ψυχολογία. Εγώ ό,τι και να πω φαίνεται μόνη της. Για τα παιδιά, για πώς άλλαξε η ζωή στο σπίτι μετά από όλο αυτό. Πρώτα απ' όλα βγαίνει με τα παιδιά έξω μόνη της, περπατάει. Πάνε και παίζουνε. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να τρέχω όλη την ώρα. Δραστηριότητες που δεν έκανε πριν. Πήγε για μπάνιο μετά από τόσα χρόνια. Το μόνο που πρέπει να αλλάξει ακόμα είναι να βάλει και κανένα άλλο χρώμα εκτός από τα μαύρα, γιατί της έχει μείνει το μαύρο. Το μαύρο είναι καλό. Κόβει. Εσύ τι παροτρύνεις να... Αυτό το παντελόνι που έδειξε στην αρχή της εκπομπής στο μεγάλο, εγώ της το είχα πάρει. Δεν φοράγε τίποτα άλλο εκτός από μαύρο. Ναι, χρώμα μόνο Γιώργος. Εγώ πάντα μαύρα. Πάντα μαύρα. Τελείωσε το πένθος, αγάπη μου. Το βλέπω. Τελείωσε το πένθος και πάμε και για άλλα. Άντε, σιγά σιγά. Προχώρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ το Ολυμπάκι μας. Εγώ ευχαριστώ. Χαιρόμαστε κάθε φορά να σε βλέπουμε και καλύτερα. Να είστε καλά. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον γιατρό μας. Ευχαριστούμε, κύριε Καποσίτα. Ευχαριστώ, ήταν δικιά μου. Ευχαριστούμε. Ξέρουμε ότι σε αυτές τις δύσκολες οικονομικά εποχές και οι πλαστικοί περνάνε τις δυσκολίες τους και οι γιατροί και όλοι έχουν πιεστεί. Νομίζω το να προσφέρει κανείς κοινωνικό έργο είναι πολύ σημαντικό. Και το κάνουμε και καθημερινά αυτό. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.